πρώτη εθνική ήταν αυτός, 109 συμμετοχές, στο φάουλ από το Ριβάλντο. Να ηρεμήσουν το παιχνίδι, γιατί δυστυχώς αυτή τη στιγμή η ομάδα μόνο αυτό χρειάζεται. Και είναι ο Στολτίδης, ο Ριβάλντο ανάμεσα σε δύο. Το πετύχανε πολύ νωρίς, να δούμε ποια θα είναι η εξέλιξη. Ριβάλντο. Στο παρόν συνεννοούνται καλά, θα τρέξει ο Ριβάλντο να προλάβει. Κοντά του, πάντα ο Κύπριος. Η σέντα προς τον Ριβάλντο, πέρασε η μπάλα, ευκαιρία για τον Ριβάλντο, γκολ φοβερό! Γκολ φοβερό από τον Ριβάλντο, το πρώτο του με τον Ολυμπιακό. Περνάει βέβαια και η μπάλα από την άμυνα του ΠΑΟΚ, υπάρχει ευθύνη εδώ. Την κατεβάζει με το στήθος, αμέσως τι να κάνει ο Ατματζίδης. Δεν πιάνονται αυτά από κανέναν τερματοφύλακα στον κόσμο. Είχαν πετύχει ποτέ αυτά. Ποτέ. Και ο ΠΑΟΚ στο Καναβάτσο, Κωνσταρφάν. Στολτίδης πέρασε και έβγαλε πάρα πολύ όμορφα και πάλι στον Ριβάλντο, η μπάλα στο αριστερό του. Κίνηση από τον Τζιοβάνι και τον Τζόρτζεβιτ στο βάθος. Οι οπαδοί του δικεφάλου έχουν παγώσει. Κουράσει και δεν είναι όσο φρέσκος θα ήθελε ο ΠΑΟΚ. Ριβάλντο. Τζόρτζεβιτ με το δεξί, μόνος του Ριβάλντο, shoot out! Πολύ... Είναι στο ΠΑΟΚ. Είναι και αυτό ένα δείγμα, όπως σας είπα, της κακής ψυχολογίας που έχει η ομάδα, που μετά από το πρώτο... Να μοιράζει στον Ριβάλντο, η κίνηση από το Μαυρογεννίδη που βγαίνει δεξιά. Είναι πολύ δυνατή παλιά από το... Και πάλι ο Τζόρτζεβιτς, μεγάλη ευκαιρία, Ριβάλντο, γκολ! Γκολ αμέσως! Βρήκε την μπάλα στη σουίτα, δείτε εδώ αμέσως με το αριστερό, μετά από την σέντρα με το δεξί του Τζόρτζεβιτς. Νικάει χωρίς κανένα μα κανένα πρόβλημα τον Ατματζίδη και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Δεύτερο γκολ λοιπόν για να βοηθήσει την ομάδα και να ανέβει και αυτός ψυχολογικά. Ριβάλντο, ο Τζιοβάνι στη γραμμή του πλαγίου out. Αλλά μια ονειρική βραδιά όπως εξελίσσεται μέχρι τώρα για τον Χαλβατζιώτη, ζήτησε αλλαγή ο Μάρκος. Ναι, και τώρα θα καλέσει αμέσως έναν από τους δύο παίκτες. Είναι πολύ βαθιά στη βουνική χώρα. Του Βραζιλιάνου. Θα είναι πλασαριστά να αφήσει για τον Τζόρτζεβιτς που είναι αμαρκάριστος. Το σούτ με το αριστερό, η κοντ και τελικά το παιχνίδι συνεχίζουμε live από εδώ, από το στάδιο Καραϊσκάκη μέχρι και το δελτίο ειδήσεων. Ριβάλντο, ο Κάς, ο Τζιοβάνι ζητά την μπάλα στην άλλη πλευρά. Προτιμά τη σιγουριά του Ριβάλντο ο Κάς. Εκείνος αλλάζει παιχνίδι προς τον Τζόρτζεβιτς. Μπάλα ο Τζόρτζεβιτς και έβγαλε για τον Οκάφσο ο Κάς. Για το Ριβάλντο, ανοιχτή και πάλι η άμυνα του ΠΑΟΚ. Για να δούμε τον Βραζιλιάνο, πάει να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Δεν μπόρεσε όμως να το... Έκοψε στο Ριβάλντο, καλή κυκλοφορία μέχρι τώρα από τους παίχτες του Ολυμπιακού. Κράτησε ο Βραζιλιάνος. Στον ΠΑΟΚ, ο οποίος δεν έχει ψυχικές δυνάμεις. Ωραίο αεροπλανικό του Ριβάλντο και να... Με τη Μονακό, κοιτάξτε το τι έκανε, που έφερε την μπάλα στο αριστερό. Και έπιασε αμέσως για να φύγει out. Μετά από τον... Οποία ήταν πεδαριώδες. Ριβάλντο. Ριβάλντο. Μαρικά ο Καφές, ο Ριβάλντο. Πολύ όμορφα τσίπησε και πάλι ο Καφές για τον Ριβάλντο. Λάθος και από το Θεοδωρίδη. Ριβάλντο έχει αριστερά τον Τζόρτζεβιτς, δεν τον έχει δει. Τώρα τον βλέπει, κάνει την τρίπλα όμως. Μπαίνει στην περιοχή, ανατρέπεται και πέλεσμα το πέναλτι από τον Λεωνίδα Βόκολο. Δείτε εδώ. Εδώ λοιπόν. Εντάξει, το... νομίζω ότι είναι πάρα πολύ αυστηρό πέναλτι. Θα έλεγα ότι σε αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή δεν έπρεπε καν ο διαιτητής να δώσει αυτή τη φάση. Δεν έχει βέβαια σημασία, αλλά. 72η εμφάνιση στην πρώτη εθνική για τον Σπύρο Βάλα. Τα στιγμιότυπα θα μας μιλήσουν οι πρωταγωνιστές και βέβαια ρεπορτάζ και από το σημερινό μάτς του Παναθηναϊκού. Γκολ πάρα πολλά από την Ευρώπη και ό,τι άλλο θα έχει γίνει στην πρώτη, τη δεύτερη και την τρίτη εθνική κατηγορία. Ριβάλντο. Και βέβαια και ο αγώνας της Καλαμαριάς με την Κέρκυρα απευθείας σε περιγραφή του Ανδρέα Παλομπαρίνη μέσα στην μεγάλη περιοχή του ΠΑΟΚ. Εκτελέστηκε το φάουλ από τον Ριβάλντο. Πιέσει και πάρα πολύ. Έτσι. Ήρθαν ευνοϊκά τα πράγματα για τον Ολυμπιακό. Νομίζω ένα έξυπνο έμπειρο παίκτη και σιγά σιγά θα αρχίσει. Λάθος. Τζόρτζεβιτς. Ριβάλντο. Στο Βαν κάποια στιγμή. Και τις καλή κίνηση από τον Ριβάλντο. Αν τη βρει την μπάλα στο αριστερό θα υπάρξει πρόβλημα και πάλι για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Όχι. Στην επόμενη φάση του Champions League. Ριβάλντο. Ζιωβάν. Καινούργιο Καραϊσκάκη μάλλον. Άφησε ο πάντως έξυπνα. Ριβάλντο κίνηση από τον Καφέ.
Να το σοκά σε θέση για γκολ, όχι. Ο επιθετικός δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Φαίνεται ότι ο Κάς έχει πρόβλημα με το... 25ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 4-1. Στο στάδιο Καραϊσκάκη, ο Μπρακ Μιγιάτοβιτς σε μια-δυο ερωτήσεις να μας μιλήσει για αυτό το παιχνίδι. Και αμέσως μετά θα πάμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αλφα και τον Νίκο Χατζηνικολάου. Πάντως και Χάγκαν, κέρδισε ο αμυντικός του Ολυμπιακού και να ο Ριβάλντο που βγάζει έξι. Στολτίδης Ριβάλντο, δύο γκολ σήμερα. Σκαφτή παλιά για τον Πάντο, κοιτάξτε εσύ από τον Ολυμπιακό με τον Μαυρογεννίδη. Η παλιά είναι στο Ριβάλντο, η κίνηση είναι από τον Τζόρτζεβιτς, έχουν επιστρέψει τρεις παίχτες του ΠΑΟΚ. Ριβάλντο για τον Τζιοβάνι, είναι δεξιά ο Μαυρογεννίδη σε θέση για γκολ. Το πλάσε. Λίγο δεξιά στην οθόνη σας. Τζιοβάνι με τον Τζόρτζεβιτς και τον Ριβάλντο. Αλλαγή παιχνιδιού στην άλλη. Στον Τάκη Περσία. Νάτος τώρα. Ο Βραζιλιάνος μάγος με την μπάλα στο αριστερό. Καταδιώκεται από τα προσφορά του ο ΠΑΠ. Ριβάλντο. Έχει βάλει δύο γκολ σήμερα. Ο Τζόρτζεβιτς θα βγει και θα περάσει ο Μάριτς. Οπότε ο Ριβάλντο θα βγάλει το παιχνίδι. Ο Καστίγιο, ο οποίος παίζει σε ένα ρόλο όχι πλάγιου. Ριβάλντο στο φάουλ. Αυτά απευθείας το εκτελεί. Προσφορά. Βέβαια και πάθος, στο πρώτο, και αγωνιστικότητα. Και στο πρώτο, αλλά το πρώτο δεν είναι... Ναι. Με τη Χαλκιδόνα, όπου αντίθετα ο καφές που είδαμε εδώ, από την ομάδα που αγωνίζεται βέβαια. Και ακολουθεί και ο Βόκολος με 269. Καφές. Άφησε ο Τζιοβάνι για τον Ριβάλντο, να έκρινε για τον Καστίγιο, φάτσα με το πέμπτο γκολ. Όχι! Το έχασε ο Καστίγιο, του το στέρισε ο Ατματζίδης με πολύ πολύ σημαντική απόκρουση. Συνεχίζει το παιχνίδι, να ο Ριβάλντο. Ο Χάγκαν με το κεφάλι. Καστίγιο και μετά του είχε κλείσει το οπτικό πεδίο και δεν είχε περιθώριο. Βλέπετε. Ενώ βλέπετε ότι διανύουμε το 90 λεπτό του αγώνα. Να και τα ώρα. Καθυστερήσει στην τετράλεπτη καθυστέρηση. Και τώρα ο Ριβάλντο. Καστίγιο, Ριβάλντο, Τζιοβάνι, χάθηκε η μπάλα. Ριβάλντο, Τζιοβάνι. Τι γίνεται, έχει Καστίγιο γκολ. Φοβερό, φανταστικό. Κοιτάξτε εδώ χωρίς λόγια, δεν λέω τίποτα. Πώς θα φανεί. Η αποθέωση της ομαδικότητος, η αποθέωση της φαντασίας, η αποθέωση του ποδοσφαίρου, η επισφράγηση ενός μεγάλου ντέρμπι που ήταν μόνο στα χαρτιά από δύο που έσπευσε να κόψει. Να και το τακουνάκι από τον Ριβάλντο, υψηλή τέχνη. Κοιτάξτε το σπρίτ του Ριβάλντο, κοιτάξτε τον πώς ήρθε να πάρει μπάλα.